Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, είμαι ο Βαγγέλης Ιορδανίδης από το Έλευσης TV στην εκπομπή Πολιτεία Πύλη Πολιτών. Σήμερα έχω καλεσμένο τον ειδικό σύμβουλο της Ελλήνας Συνέλευσης σε θέματα βιομηχανίας, τον κύριο Γεώργιο Κυριακέλη. Κύριε Κυριακέλη, καλώς ορίσατε στην εκπομπή μου. Καλώς σας βρήκα κύριε Ιορδανίδη, καλησπέρα σε όλους τους τηλεθεατές σας. Κυρίες και κύριοι, το θέμα που θα συζητήσουμε σήμερα είναι ένα τεράστιο θέμα, το οποίο αν γινόταν στο παρελθόν, σήμερα η πατρίδα μας θα είχε διαφορετική εικόνα. Και το θέμα που θα συζητήσουμε σήμερα είναι παραγωγή και μεταποίηση. Το κλειδί της ανάπτυξης, κύριε Κυριακέλη. Αυτή είναι η εκπομπή σήμερα για το θέμα της παραγωγής και της μεταποίησης. Και η πρώτη ερώτηση που θέλω να σας κάνω, κύριε Κυριακέλη, είναι γιατί η παραγωγή και η μεταποίηση είναι το κλειδί της ανάπτυξης για τη χώρα μας, κύριε Κυριακέλη? Είναι πολύ εύκολα αντιληπτό αυτό το γιατί, διότι μια χώρα η οποία καταρχήν δεν παράγει, δεν έχει τι να εμπορευτεί, δεν έχει τρόπο με τον οποίο να βγάλει, αν το θέλετε, έσοδα και δεν έχει τρόπο με τον οποίο να αξιοποιήσει τις πλουτοπαραγωγικές πηγές. Αλλά δεν φτάνει μόνο, αν θέλετε να μιλήσουμε στο κομμάτι της βιομηχανίας, δεν φτάνει μόνο η εξόρυξη πρώτων υλών, αλλά θα πρέπει να υπάρχει και η μεταποίηση, όπου στο τέλος το τελικό προϊόν θα αποκτάει υπεραξία. Αυτό είναι εύκολα κατανοητό και είναι κάτι το οποίο δυστυχώς στην πατρίδα μας δεν το βλέπουμε να συμβαίνει. Αντιθέτως, μπορεί να υπάρχει μια εξορυκτική διαδικασία, η οποία όμως δεν έχει να κάνει σε καμία περίπτωση με την απόδοση που θα μπορούσε να έχει η χώρα μας και την παρουσία στη μεταποίηση και εγχώρια και παγκόσμια, ώστε να μπορέσουμε να πάρουμε και τη θέση η οποία μας αρμόζει για τις πρώτες ύλες τις οποίες διαθέτουμε και για τη φήμη την οποία μπορούμε ως χώρα και έχουμε τη δυνατότητα να αποκτήσουμε. Από ό,τι γνωρίζουμε, κυρίες και κύριοι, κύριε Κυριακέλη, η χώρα μας τουλάχιστον είναι πολύ πλούσια σε μεταλλεύματα. Ας πάρουμε και τον πρωτογενή τομέα των τροφίμων, τα οποία δυστυχώς δεν τα δίνουμε την αξία που πρέπει με την μεταποίηση. Η επόμενη ερώτηση, κύριε Κυριακέλη, είναι ποιες θα μπορούσαν να είναι οι μελλοντικές εφαρμογές στον τομέα της μεταποίησης για τη χώρα μας? Και εδώ είναι το ερώτημα. Ξέρετε, έχουμε πάρα πολλές πρώτες ύλες και σε μέταλλα και σε σπάνιες γεές και σε ορυκτά τα οποία θα μπορούσαν να μας βοηθήσουν όσον αφορά την ενέργεια, τα οποία αυτά και μόνο καθεαυτά, εάν αξιοποιήσουμε σε ένα μεγάλο βαθμό σε όλη τη χώρα, πραγματικά τα χέρια που έχουμε αυτή τη στιγμή που ζουν εδώ στην πατρίδα μας δεν θα μας φτάνουν. Θα χρειαστούμε πραγματικά χέρια σε μια πραγματική ανάπτυξη βιομηχανίας, όπου εξορίσουμε την πρώτη ύλη και την μεταποιούμε και την επεξεργαζόμαστε. Θα χρειαστούμε πάρα πολλά χέρια για να διαχειριστούν αυτόν τον όγκο. Να μιλήσουμε για σίδηρο, όπου μιλάμε για διαδικασία μετατροπής του σιδήρου σε χάλιβα, για μέταλλα όπως είναι για την οικοδομή και γενικότερα για τη μεταλλουργία. Μπορούμε να μιλήσουμε για νικέλιο που έχει να κάνει με ανοξίδωτα κράματα και μπαταρίες. Μπορούμε να μιλήσουμε για μαγκάνιο που πάλι έχει να κάνει με διαδικασία επεξεργασίας για χάλιβα και κράματα διάφορα πάλι μεταλλεύματα. Μπορούμε να μιλήσουμε για μόλιβδο, για χαλκό, για αντιμόνιο, για ευρώπιο και για άλλα πολλά, αν το θέλετε, μεταλλικά ορυκτά. Από εκεί και πέρα, αν το θέλετε, για ενεργειακά ορυκτά έχουμε το λιγνίτη που βλέπουμε, αν το θέλετε, στην Δυτική Μακεδονία να κλείνουν τα λιγνητικά εργοστάσια, να κλείνουν πολλές θέσεις εργασίας. Και το παράδοξο είναι ότι το εξάγουν, κύριε Κυριακέλη. Έτσι. Την πρώτη ύλη δηλαδή, χωρίς να παίρνει την υπεραξία που πρέπει. Κάνουμε ένα τεράστιο δώρο, αν το θέλετε, σε άλλες χώρες της Ευρώπης και ούτω καθεξής, με μια διαδικασία πραγματικά που παραδίδουμε τον ίδιο μας τον πλούτο, από τα ίδια μας τα εδάφη, να τα διαχειριστούν άλλοι. Εμείς κλείνουμε εργοστάσια. Αν το θέλετε, αφήνουμε πολλά νοικοκυριά χωρίς εργασία και χωρίς εισόδημα, που εδώ και πολλά χρόνια τα λιγνητικά εργοστάσια στη Δυτική Μακεδονία έχουν θρέψει πάρα πολλές οικογένειες και είναι και αυτά τα οποία στήριξαν ενεργειακά όλη τη χώρα και όλες τις υποδομές της. Έτσι. Και όλα αυτά στη διαδικασία μιας πράσινης ανάπτυξης, η οποία πραγματικά έχει φέρει μόνο προβλήματα και αστάθεια και στην οικονομία της χώρας μας και στο βιοποριστικό μας, αν το θέλετε. Και πανάκριβο ρεύμα, κύριε Κυριακέλη. Ακριβώς, που αυτό είναι και που, αν το θέλετε, ήταν και ένα αντίθετο αποτέλεσμα από αυτό το οποίο μας υποσχέθηκαν. Έτσι, δηλαδή ακριβώς. η πράσινη ανάπτυξη υποτίθεται θα έφερνε από τη μία προστασία στο περιβάλλον και από την άλλη φθηνό ρεύμα. Χαμηλά κόστη. Κάτι το οποίο δεν το είδαμε μέχρι στιγμής. Από εκεί και πέρα, όσον αφορά ενεργειακά ορυκτά, έχουμε και για άνθρακες, έχουμε γεωθερμία που μπορούμε να εκμεταλλευτούμε για θέρμανση και ενέργεια μέσα από τα γεωθερμικά πεδία. Μιλάμε και για άλλες διαδικασίες που μπορούμε να, αν το θέλετε, να εξάγουμε μάρμαρο, όπως είναι στην Πεντέλη και στη Θάσο. Έχουμε, αν το θέλετε, ορυχεία μαρμάρου, μπετονίτης, περλίτης,
καολίνης, γύψος, γυψοσανίδες. Σήμερα κατά κόρον όλες οι κατασκευές που γίνονται, η γυψοσανίδα φεύγει, αν το θέλετε, σε τεράστιες ποσότητες. Και μετά να μιλήσουμε και για σπάνιες γιές, οι οποίες πραγματικά σήμερα στον πλανήτη γίνεται τεράστιος δώρος με τις σπάνιες γιές και εμείς έχουμε ένα πλήθος σπάνιων γιών, το οποίο αν το θέλετε η χώρα μας έτσι και εκμεταλλευτεί και κάνει μια κίνηση να εκμεταλλευτεί όλα αυτά τα μεταλλεύματα τα οποία διαθέτουμε σήμερα, τα χέρια που θα χρειαστούμε για να μπορέσουμε να μεταποιήσουμε όλα αυτά σε προϊόντα και σε αγαθά, δεν θα φτάνουν. Άρα, κύριε Κυριακέλη, τι αποτέλεσμα θα φέρει η μεταποίηση πρώτων υλών στο σύνολο των πολιτών, άρα και της πολιτείας μας? Θα τα πούμε επιγραμματικά και πραγματικά είναι πολύ μεγάλα τα αποτελέσματα τα οποία που θα φέρουν στην πατρίδα μας, αλλά θα τα πούμε επιγραμματικά. Αλλά το αποτέλεσμα είναι πραγματικά τεράστιο και είναι αυτό που έχει ανάγκη σήμερα η αγορά και ο Έλληνας πολίτης. Το πρώτο είναι ότι θα έχουμε ένα τελικό προϊόν το οποίο θα αποκτήσει υπεραξία, που σημαίνει ότι θα έχουμε ένα μέγιστο κέρδος από αυτή τη διαδικασία στην οποία θα μπούμε να εξορίξουμε το μετάλλευμα ή το υλικό το οποίο χρειαζόμαστε. Θα μπούμε σε διαδικασία να δαπανίσουμε ενέργεια και πόρους για να το μεταποιήσουμε και θα δαπανίσουμε και κάποιο κόστος για να το προωθήσουμε στην αγορά. Άρα αυτό σημαίνει θέσεις εργασίας, ικανοποιητικούς μισθούς. Ακριβώς. Και γενικότερα μια ευημερία. Μια ευημερία και μια απασχόληση, αν το θέλετε, που ο κόσμος σήμερα την έχει ανάγκη, αλλά πάνω σε μια υγιή διαδικασία. Και δεν μιλάμε απλά για μια διαδικασία όπου ο κόσμος απλά δουλεύει. Μιλάμε για μια διαδικασία όπου ο ίδιος ο Έλληνας πολίτης διαχειρίζεται αυτά που είναι δικά του, τα αξιοποιεί στο έπακρο και παίρνει το μέγιστο όφελος από αυτά. Κάτι έτσι το οποίο είναι, αν το θέλετε, είναι κάτι πάρα πολύ παραγωγικό. Το δεύτερο αποτέλεσμα που μπορεί να επιφέρει μια τέτοια διαδικασία είναι μείωση φόρων. Διότι οι φόροι, για να ξέρουμε σήμερα όλοι που πληρώνουμε φόρους, πληρώνουμε γιατί. Γιατί δεν παράγουμε όσο θα μπορούσαμε να παράξουμε. Και ως εκ τούτου θα πρέπει από τη μία να πληρώσουμε πολλούς φόρους για να καλύψουμε κάποιες δαπάνες και από την άλλη βέβαια σήμερα αν το θέλετε οι φόροι έχουν και έναν άλλο χαρακτήρα ο οποίος είναι καθαρά, και αυτό είναι μια θέση που η Ελλήνος Συνέλευση θα αναγνωρίζει, είναι καθαρά δυναστευτική. Είναι μια διαδικασία η οποία έχει μπει για να μην μπορέσει ο Έλληνας πολίτης και ο επιχειρηματίας και όποιος επιχειρεί στην Ελλάδα και έχει πραγματικά ελληνικά αισθήματα και θέλει να προσφέρει σε αυτόν τον τόπο, να μην μπορέσει να αναπτυχθεί πέρα και μακρύτερα από ένα όριο οικονομικό που έχει τεθεί από την κεντρική διοίκηση. Μα και πάντα θα είναι σε θέση ομηρίας, κύριε Κυριακέλη. Ακριβώς. Είμαστε δέσμοι των φόρων και των χρεών. Έτσι έχουμε καταντήσει σήμερα στην Ελλάδα. Αλλά σε μια διαδικασία όπου μπαίνουμε να αξιοποιήσουμε χωρίς αυτή τη διαδικασία των φόρων που ζούμε σήμερα, γιατί στην Ελληνοπολιτεία την επόμενη μέρα Ελλήνος Συνέλευσης τους φόρους θα τους διαχειριστεί με μια άλλη διαδικασία. Οι φόροι ουσιαστικά είναι μια διαδικασία όπου θα πρέπει ο πολίτης να αντιληφθεί την επόμενη μέρα ότι δεν είναι μια διαδικασία που επιβάλλεται στον πολίτη εσαΐ. Οι φόροι στην Ελληνοπολιτεία θα είναι πολύ συγκεκριμένοι ως διαδικασία και θα έχει ως εξής, ότι ένας φόρος θα προκύπτει για να καλύψει μια συγκεκριμένη ανάγκη, η οποία θα πρέπει για να μπορέσει να καλυφθεί για ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, το σύνολο των πολιτών, αφού συμφωνήσει με αυτή την ανάγκη και τεθεί το ποσό το συγκεκριμένο που πρέπει να καταβάλλεται από κάθε ένα πολίτη ξεχωριστά για να συγκεντρωθεί ένα συνολικό ποσό, να συγκεντρωθεί για να υλοποιηθεί ένα συγκεκριμένο έργο. Ας πούμε, φερειπίν, ένα έργο, μια γέφυρα, που θα κάνει ένα χρόνο να υλοποιηθεί. Άρα βγαίνει ένας νόμος, συμφωνεί ο κόσμος ότι αυτός ο φόρος θα είναι αυτό το ποσό, που αντιστοιχεί σε κάθε πολίτη είναι αυτό το ποσό και για ένα χρόνο και μετά τελειώνει ο φόρος. Άρα οι φόροι έχουν μια συγκεκριμένη διαδικασία, έχουν αρχή και τέλος. Άρα η φορολογία θα είναι βάσει της ανάγκης που θα δημιουργείται με την προϋπόθεση να συμφωνήσει το σύνολο των πολιτών. Ακριβώς. Έχει να κάνει πάντα με την ανάγκη και είναι μια ανάγκη την οποία την αντιλαμβάνεται ο κόσμος, γιατί έχει να κάνει με τις ανάγκες των ίδιων των πολιτών, με το ίδιο το σύνολο και δεν έχει να κάνει ούτε με ανάγκες κάποιες κεντρικής διοίκησης ούτε κάποιων άλλων συμφερόντων. Το τρίτο αποτέλεσμα το οποίο μπορεί να επιφέρει μια τεράστια διαδικασία παραγωγής και μεταποίησης στη χώρα μας είναι η εδραίωση μιας στιβαρής φήμης στην εγχώρια αλλά και στη διεθνή αγορά ότι η Ελλάδα μπήκε δυναμικά στη βιομηχανική παραγωγή και στο εμπόριο και εξάγει, άμα το θέλετε, και παράγει προϊόντα πάσης φύσεως, που αυτό μπορεί να έχει να κάνει είτε με ιατρικά εργαλεία, είτε με οχήματα παντός τύπου, είτε γιοταχή, είτε βαρέα οχήματα, είτε με εξοπλισμό που έχει να κάνει με το στρατό, αμυντική βιομηχανία, είτε με βιομηχανία τροφίμων. Πάρετε όλα τα είδη βιομηχανίας. Μια χώρα η οποία αποκτά μια τέτοια φήμη στην παγκόσμια αγορά, αν το θέλετε, είναι ένας δυνατός παίκτης, θα έλεγα, μετά στην παγκόσμια σκηνή και ένας υπολογίσιμος παίκτης. Εδώ, κύριε Κυριακέλη, τώρα μου έρχεται στο νου ότι είχα διαβάσει κάποτε ότι η Γερμανία είναι η πρώτη χώρα σε εξαγωγή ελαιολάδου
παρόλο που δεν έχει ούτε ένα δέντρο ελιάς. Είναι πραγματικά αστείο. Ακριβώς. Άρα δηλαδή παίρνει την πρώτη ύλη, αυτό το μέγιστο δώρο που έχει ο άνθρωπος, το ελαιόλαδο, το μεταποιεί και το πουλάει και μετά όποια ωφέλη έχει σαν χώρα. Χωρίς να έχει ούτε ένα δέντρο ελιάς. Ακριβώς, γιατί κάνει το μεσάζοντα. Ακριβώς. Κάνει την εύκολη δουλειά. Παίρνει έτοιμο το προϊόν και το πουλάει. Και αποκτάει μια φήμη, την οποία κάλλιστα θα μπορούσε να την έχει η χώρα μας ή τουλάχιστον να είναι σε έναν συναγωνισμό και ανταγωνισμό με άλλες ευρωπαϊκές χώρες όπως η Ισπανία που παράγουν ελαιόλαδο, αλλά σίγουρα δεν θα μπορούσε να είναι σαν το ελληνικό. Διότι ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι η χώρα μας είναι πρικισμένη όσον αφορά και τον καρπό και τα εδάφη και τα ύδατα. Λόγω της γεωγραφικής της θέσης. Ακριβώς. Κάτι το οποίο καθιστά το προϊόν μας και λόγω της φήμης του, διότι η ελιά προέρχεται και έχει αρχαία ιστορία και συνδέεται με τη θεά. Ένα δώρο γενικότερα στον άνθρωπο. Ακριβώς, είναι δώρο στην ανθρωπότητα, είναι ο πράσινος χρυσός και τουλάχιστον η χώρα μας έπρεπε να πρωτοστατεί σε όλη αυτή τη διαδικασία. Συμφωνώ απόλυτα, κύριε Κυριακέλη. Το τέταρτο αποτέλεσμα το οποίο θα έχει η άνθηση της βιομηχανικής παραγωγής και μεταποίησης είναι η εξάλειψη της ανεργίας και η δημιουργία θέσεων εργασίας. Το είπα και πριν ότι εάν μπούμε σε μια διαδικασία να αντιληφθούμε τι είναι δικό μας, πόσα είναι αυτά τα οποία μπορούμε σήμερα να διαχειριστούμε και να μπούμε σε μια διαδικασία να τα μεταποιήσουμε και να βγούμε στο εμπόριο, τα χέρια που θα έχουμε σήμερα αυτή τη στιγμή ίσως δεν θα είναι αρκετά για να μπορέσουμε να διαχειριστούμε όλο αυτό τον τεράστιο όγκο μεταλλευμάτων και πρώτων υλών για να μπορέσουμε να τα μεταποιήσουμε. Δηλαδή θα χρειαστούμε και ανθρώπους και δει τους Έλληνες του εξωτερικού ενδεχομένως να επαναπατριστούν, να γυρίσουν στην πατρίδα τους, αλλά και κάθε άνθρωπο που θέλει να εργαστεί σε αυτή τη χώρα να έρθει και να προσφέρει. Αυτά όλα, κύριε Κυριακέλη, σίγουρα θα δώσουν μια όθηση στην ελληνική οικογένεια. Θα δοθεί λύση στο δημογραφικό που έχουμε τεράστιο πρόβλημα. Έχουμε τεράστιο πρόβλημα υπογεννητικότητας, διότι ο Έλληνας δεν γεννάει, διότι δεν μπορεί να το κάνει λόγω οικονομικής αθλιότητας που βιώνει. Ακριβώς. Οπότε όλα αυτά εδώ πέρα είναι ένα πακέτο που θα ευνοήσουν στο έπακρο την πατρίδα μας. Ακριβώς. Παρακαλώ, συνεχίστε. Αυτό τώρα που συζητήσαμε και αυτό που αναφέρατε εσείς αυτή τη στιγμή για την οικογένεια και την μισθοδοσία έχει να κάνει και με τον καθορισμό όπου η Ελλήνος Συνέλευσης έχει πει και έχει ενημερώσει τους ανθρώπους ότι την επόμενη μέρα δεν μπορεί να έχουμε ένα μισθό, Φερρυπίν, θα πω ένα παράδειγμα, 1.000 ευρώ και τα έξοδα διαβίωσης αυτά θα γίνουν βήμα-βήμα, να είναι 700 ευρώ. Δηλαδή δεν μπορεί να παίρνεις 1.000 και τα έξοδα για να ζεις να είναι 700 και να σου μείνουν 300. Η Ελλήνος Συνέλευση έχει τοποθετηθεί πολύ συγκεκριμένα ότι όποιος και αν είναι ο μισθός, δεν έχει σημασία το ποσό, ο κατώτερος μισθός. Μα έχει σχέση με το κόστος. Έχει να κάνει με το ποσοστό, ακριβώς. Το ποσοστό του κόστους διαβίωσης για να μπορέσει να ζήσει ένας άνθρωπος με αξιοπρέπεια από τον κατώτατο μισθό θα είναι στο 50%. Που σημαίνει ότι αν ο κατώτατος μισθός είναι στα 1.000 ευρώ, τα 500 είναι για να διαβιώσεις, να πληρώσεις το ενίκιο, το ρεύμα σου, το νερό σου, τα πάντα σου, όλα τα τρόφιμά σου, τα καύσιμά σου, τα πάντα. Και το άλλο 50% είναι δικό σου να το κάνεις ό,τι θέλεις. Που σημαίνει ότι όποιος κι αν είναι την επόμενη μέρα ο κατώτερος μισθός και από εκεί και πέρα και οι επόμενοι μισθοί, που πάνε σε διάφορες βαθμίδες που ανεβαίνουν, τα έξοδα διαβίωσης σου δεν θα ξεπερνούν το 50%. Πολύ σημαντικό. Άρα αυτό έρχεται κατευθείαν και αλλάζει το σκηνικό όπως το αντιλαμβανόμαστε σήμερα. Γιατί δεν είναι μόνο να δώσουμε θέσεις εργασίας σήμερα με τα παρόντα συστήματα έτσι όπως λειτουργούν με την οικονομία. Θα πρέπει να αλλάξει όλο το σύστημα διαχείρισης όπως εκτελείται για να μπορέσουν όλα αυτά να έχουν μια ολοκλήρωση αν το θέλετε. Και το έβδομο είναι και πάρα πολύ σημαντικό, το οποίο δεν το συζητάει κανείς, η ανάληψη, η ανάδειξη και η κληροδότηση μιας τεράστιας γνώσης και τεχνογνωσίας γύρω από τη μεταποίηση και την κατεργασία πρώτων υλών. Όπου αν το θέλετε σήμερα ο άνθρωπος έχει εξειδικευτεί σε πολύ λίγα πράγματα. Αν το θέλετε η χώρα μας αυτή τη στιγμή αυτό που παράγει ως επιτοπλίστων είναι άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται με τις υπηρεσίες. Αν το θέλετε στον τουρισμό, με το σέρβις και όλα αυτά που τα ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Λίγοι είναι αυτοί οι οποίοι σήμερα στη χώρα μας είναι τεχνίτες. Ειδικούς τεχνίτες δηλαδή. Ακριβώς. Λίγοι είναι αυτοί οι οποίοι ξέρουν να, αν το θέλετε, να συνεχίζουν τέχνες οι οποίες είναι από πάρα πολύ παλαιά, όπως είναι η κλωστοϊφαντουργία, η διαχείριση και η μεταποίηση του χρυσού, του ασημείου των πολύτιμων μετάλλων και ούτω καθεξής. Έχει πάρα πολλές τέχνες οι οποίες έχουν χαθεί ή τείνουν να χαθούν επειδή δεν υπάρχει το σύστημα αυτό μέσα στην πολιτεία που να ενθαρρύνει την τέχνη αυτή να εξελίσσεται και να περνάει από γενιά σε γενιά. Και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, το οποίο όταν η ανθρωπότητα, αν το θέλετε, φέρνει στην επιφάνεια μια καινούργια τεχνογνωσία,
είναι μια κληρονομιά, είναι ένα πνευματικό δικαίωμα και έτσι θα έπρεπε να το βλέπει η πολιτεία. Άρα τους τεχνίτες και τις τέχνες, όπου οι τέχνες, αν το θέλετε, αναδεικνύουν και τον ίδιο τον πολιτισμό μιας πολιτείας και ενός συνόλου ανθρώπων, η πολιτεία θα έπρεπε αυτά να τα διαφυλάσει πάση θυσία και να ενθαρρύνει τη διαδικασία αυτή, δηλαδή να παράγονται συνεχώς τεχνίτες. Να παράγονται συνεχώς άνθρωποι οι οποίοι θα κρατάνε τη γνώση ζωντανή και είναι καθήκον μετά αυτών των ανθρώπων να τη μεταλαμπαδεύσουν με οποιοδήποτε τρόπο στις επόμενες γενναίες. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, το οποίο, αν το θέλετε, σε αυτόν τον κλάδο τουλάχιστον εγώ προσωπικά δεν το έχω ακούσει να συζητιέται μέχρι στιγμής. Και γενικότερα αυτό πρέπει να ισχύει σε όλους τους κλάδους και σε όλους τους τομείς του βίου μας, κύριε Κυριακέλη. Τώρα, είναι ωραία αυτά όλα που συζητάμε. Πώς μπορούν να υλοποιηθούν την επόμενη μέρα, κύριε Κυριακέλη, πώς μπορούν να γίνουν? Δεν μπορεί να γίνουν διαμαγείας, κάτι πρέπει να αλλάξει. Αυτό είναι δεδομένο και είναι σίγουρο. Και από ό,τι έχουμε αντιληφθεί, κύριε Ορδανίδη, εδώ και πάρα πολλά χρόνια που βιώνουμε μια παρακμή και μια μιζέρια, αν μου επιτραπεί ο όρος, ως χώρα και ως πολίτες, είναι διότι εμείς ως άνθρωποι και ως πολίτες αυτής της χώρας αφήσαμε σε μια κεντρική διοίκηση και σε λίγους ανθρώπους να διαχειριστούν όλα όσα είναι δικά μας, ως εμείς να είμαστε κάποιοι άγνωστοι, κάποιοι ξένοι, κάποιοι φιλοξενούμενοι και απλά ήρθαμε εδώ, γεννηθήκαμε, για να μας πει κάποιος άλλος τι θα κάνουμε και πώς θα ζήσουμε, εμείς να ακολουθήσουμε αυτό το μονοπάτι, είτε είναι δίκαιο είτε είναι άδικο, που είναι πάρα πολύ άδικο αυτό το οποίο ζούμε, μέχρι να κλείσουμε τα μάτια μας και να αφήσουμε την τελευταία μας πνοή. Θα πρέπει λοιπόν εδώ να αντιληφθούμε, και εδώ είναι το κλειδί, κάθε ανθρώπου να αντιληφθεί ότι θα πρέπει να ορίσουμε τον εαυτό μας και να τον δούμε ως ένα κύτταρο ενός συνολικού οργανισμού που ονομάζεται πολιτεία. Που σήμερα δεν έχουμε πολιτεία, γιατί δεν έχουμε κύτταρα, γιατί δεν έχουμε πολίτες. Ο πολίτης είναι το κύτταρο και ο οργανισμός είναι η πολιτεία. Ο πολίτης λοιπόν είναι αυτός ο οποίος δημιουργεί πολιτεία και η πολιτεία με τη σειρά της είναι αυτή η οποία δημιουργεί πολίτες. Και αυτή, αν το θέλετε, η ιερή εξίσωση και η ιερή διαδικασία έχει φύγει τελείως από το κομμάτι της δικιάς μας παιδείας ως άνθρωποι και ως πολίτες αυτής της χώρας. Έχουμε ξεχάσει τι σημαίνει να είσαι πολίτης και πώς ο πολίτης και με ποιο τρόπο δημιουργεί πολιτεία και πώς η πολιτεία στη συνέχεια δημιουργεί πολίτες σε μια αέναη διαδικασία άπειρης δημιουργίας. Κύριε Κυριακέλη, αυτά τα καθεστώτα δεν θέλουν κανέναν πολίτη δομημένο. Θέλουν αυτή την αναρχία που επικρατεί γιατί τους βολεύει. Ακριβώς. Αυτό πρέπει να κατανοήσουν οι τηλεθεατές μας. Ακριβώς. Ότι αυτή η αναρχία βολεύει μόνο τα καθεστώτα που χειραγωγούν τους ανθρώπους. Ακριβώς. Παρακαλώ. Και γι' αυτό φτάσαμε μέχρι εδώ που φτάσαμε. Έτσι, διότι ακριβώς. σήμερα δεν υπήρχε πολίτης να εμποδίσει όλα αυτά τα κακόσκημενα τα οποία συμβαίνουν. Υπάρχει μόνο ο άνθρωπος ο οποίος καθημερινά έρχεται σε επαφή με τραγικές, άσχημες ειδήσεις που συνεχώς του αναγγέλουν το άδικο το οποίο θα ζήσει την επόμενη μέρα αυτός και τα παιδιά του, και βλέπουμε μια κοινωνία που στο μεγαλύτερο κομμάτι της είναι απαθέστατη. Είτε λόγω του ότι έχει καμφθεί το ηθικό των ανθρώπων αυτών, είτε λόγω ότι για να μπορέσουν να επιβιώσουν με όλο αυτό το καθεστώς έτσι όπως έχει επιβληθεί στον άνθρωπο σήμερα, δεν έχει τον χρόνο να ασχοληθεί, διότι κυνηγάει να πληρώσει τους φόρους και τα χρέη του, τα οποία φυσικά είναι μια πλασματική διαδικασία σε ένα κομμάτι κατευθυνόμενο το οποίο μας έχει επιβληθεί. Την επόμενη μέρα λοιπόν, και αυτό είναι που έρχεται η Ελληνοσυνέλευση να αλλάξει, ο ίδιος ο πολίτης είναι αυτός που αναλαμβάνει να διαχειριστεί αυτά που είναι δικά του. Και η Ελληνοσυνέλευση καλεί κάθε άνθρωπο σήμερα να γίνει ένας ενεργός πολίτης, μετέχοντας κρίσος και αρχής, να αντιληφθούμε πόσα είναι αυτά τα οποία είναι δικά μας, ποια είναι, πού είναι, σε τι βαθμό μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε και την επόμενη μέρα απλά να τα διαχειριστούμε. Είναι τόσο απλό, αλλά και τόσο δύσκολο να το κάνουμε, διότι αν θέλετε, ο κάθε άνθρωπος σήμερα έχει τη δική του στρατηγική και τη δική του αντίληψη, την οποία θα πρέπει κάποια στιγμή ως άνθρωποι και ως πολίτες αυτής της χώρας που ενδιαφερόμαστε για αυτήν και για τα παιδιά μας, να καθίσουμε σε ένα τραπέζι και να συζητήσουμε πολύ σοβαρά και να επιλέξουμε μια στρατηγική. Ποια θα είναι η καλύτερη, η οποία θα μας οδηγήσει στο μέγιστο αποτέλεσμα. Που δεν υπάρχει κάτι πιο μέγιστο από το να στήσουμε μια πραγματική πολιτεία με δίκαιους νόμους, με μια διοίκηση η οποία ακούει, αντιλαμβάνεται τις ανάγκες των πολιτών και σέβεται τους πολίτες, αλλά και είναι αυτή η οποία εκτελεί τις αποφάσεις των πολιτών και όχι ξένες ατζέντες ή ιδιωτικά συμφέροντα. Μια τέτοια διοίκηση για να στηθεί σήμερα στην πατρίδα μας χρειάζεται τους ελληνόψυχους ανθρώπους, αυτούς τους οποίους η καρδιά τους χτυπάει για την ελληνικότητα και για την Ελλάδα, να έρθουν μπροστά και να διοικήσουν. Και σήμερα είμαστε σε μια τέτοια διαδικασία ως Ελληνοσυνέλευσης να ζητάμε από τους ανθρώπους να αντιληφθούν ότι χωρίς αυτούς, αυτή η διαδικασία όλη που συζητάμε σήμερα και σε οποιαδήποτε άλλη εκπομπή στην πολιτεία πύλη πολιτών δεν μπορεί να υλοποιηθεί χωρίς το βασικό συστατικό που είναι ο άνθρωπος ως πολίτης πια να ενεργήσει και να επιφέρει αυτό το αποτέλεσμα το οποίο επιθυμεί. Κυρίες και κύριοι, θεωρώ ότι ο κύριος Κυριακέλης έδωσε
την εικόνα, έδωσε την λύση. Μπείτε στη διαδικασία να μεταλαμπαδεύσετε αυτή την εκπομπή, τα λεγόμενα του κυρίου Κυριακέλη, γιατί είναι ένας νέος ο οποίος νοιάζεται για την πατρίδα. Όπως είπε, το κάλεσμα είναι στους ελληνόψυχους. Λοιπόν, μπείτε στη διαδικασία αυτή για να αλλάξουμε αυτή την άθλια κατάσταση που διαβιώνουμε. Κύριε Κυριακέλη, θέλω να σας ευχαριστήσω και να σας ευχηθώ καλή δύναμη και καλή συνέχεια. Σας ευχαριστώ, κύριε Ροδανίδη, ήταν τιμή μου. Να είστε καλά, κυρίες και κύριοι. Μία ακόμα εκπομπή Πολιτεία Πύλη Πολιτών έχει λάβει τέλος. Γεια σας. Καλή.